Η φιλική εταιρεία συστήθηκε στην Οδυσσό της Ρωσίας το καλοκαίρι του 1814 από τον Νικόλαο Σκουφά, τον Αθανάσιο Τσακάλοφ και τον Εμμανουήλ Ξάνθο. Σαν ιδρυτική ημερομηνία ορίστηκε συμβολικά η 14η Σεπτεμβρίου, λόγω της επετείου ύψωσης του Τιμίου Σταυρού. Η φιλική εταιρεία ενσάρκωσε το διάχυτο πόθο της Δευτεριάς των Ελλήνων του 21 και να συνενώσει τις δυνάμεις του έθνους για την Επανάσταση. Η οργάνωση της φιλικής εταιρείας συνέδραμε ώστε να συνειδητοποιήσουν οι Έλληνες τη δυνατότητα απελευθέρωσής τους, οδηγώντας τελικά το έθνος σε επανάσταση. Αντιμετώπισε πολλές αδικαιότητες, όμως ο ενθουσιασμός και η πίστη των πρώτων φιλικών, αντί να λιγοσκέψει μπροστά στις αδικαιότητες, θέλει πως η οργάνωση και η πίστη σε κοινά ιδανικά είναι δυνάμεις ανυπέρβλητες. Το 1814, 200 χρόνια δηλαδή από σήμερα, τρεις τολμηροί οραματιστές κατάφεραν να εμφυσίσουν ελπίδα σε όλον τον ελληνισμό που υπέφερε κάτω από τον Οθωμανικό ζυγό για 300 και πλέον χρόνια. Κατάφεραν αυτοί οι άνθρωποι να οργανώσουν τον αγώνα τους. Η τριανδρία των ιδρυτών αυτών δεν είχε ούτε πολλά χρήματα, ήταν απλοί έμποροι, ούτε πνευματική υπεροχή, δεν είχαν τίτλους πανεπιστημιακούς, ούτε καν κοινωνική λάμψη. Όμως η φλογισμένη ψυχή τους, γυμνή από κάθε επίπτυτη δύναμη, κατάφερε να γίνει η κατήχηση του κάθε υπόδουλου και να αποτελέσει το προδείμι του μεγάλου ξεσηκωμού. Ο σύλλογος μας, ο σύλλογος Ορδία Πόλης, απεφάσισε φέτος να αφιερώσει μια εκδήλωση τη σημερινή για να τιμήσει τους ανθρώπους αυτούς, όχι μόνο τους τρεις ιδρυτές της φιλικής εταιρείας, αλλά και όλους τους άλλους που ακολούθησαν στη συνέχεια και εντάχθηκαν μέσα στην οργάνωση της φιλικής εταιρείας. Μην ξεχνάμε ότι και οι Ελληνίτες εδώ πρόκληση, της Έλληνας, ο κύριος Μάκελος κλπ. Ήταν και αυτοί όλοι είχαν γίνει μέλη της φιλικής εταιρείας. Θέλουμε λοιπόν σήμερα να τιμήσουμε αυτούς τους ανθρώπους που λίγο πολύ όλοι ξέρουμε ότι είναι κάπως ξεχασμένοι από την ιστορία μας. Παρότι υπήρξε ουσιαστικά αυτή η επέτειος, θα έπρεπε να εορτάζεται σε όλη την Ελλάδα, βλέπουμε ότι δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, ούτε καν έχουμε δει να γίνονται πολλές εκδηλώσεις σε παραελάχιστες για τα 200 χρόνια από την ίδρυση της φιλικής εταιρείας φέτος το 2014. Να πω μόνο πολύ λίγα λόγια για το σύλλογό μας. Ο Σύλλογος Ορδία Πόλης έχει έδρα την Έγινα. Είναι ένας σύλλογος με ευρωπαϊκό προσανατολισμό. Στον τομέα βέβαια του πολιτισμού και των καλών σχέσεων με όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Αλλά ακόμα και μη ευρωπαϊκές χώρες. Η επιδίωξή μας είναι να έχουμε μια πολύ καλή επαφή και συνεργασία, κυρίως με πνευματικά ιδρύματα του εξωτερικού, της Ευρώπης αλλά και αλλού, στα οποία προωθείται η ελληνική γλώσσα και ο ελληνικός πολιτισμός. Ήδη έχουμε πολύ καλές σχέσεις με το Πανεπιστήμιο Ταράς Σεφτσένκο του Κιέβου, το Πανεπιστήμιο Λιβύβ επίσης της Ουκρανίας. Είχα την ευκαιρία φέτος, πριν από 2 μήνες περίπου, να γίνω δεχτός από τους καθηγητές και τον πρίτανη του Πανεπιστημίου του Λιβύβ. Επίσης έχουμε πολύ καλές σχέσεις με το Πανεπιστήμιο της Σαγκάης. Είχαμε την ευκαιρία εκεί πριν από 2 χρόνια με την ευκαιρία της αδελφοποίησης του Δήμου μας με την πόλη Μισούη της Κίνας να επισκεφτούμε το Πανεπιστήμιο με μια αποστολή. Ο κ. Δήμαρχος που ήταν φυσικά ο επικεφαλής της αποστολής μας. Επίσης έχουμε πολύ καλή συνεργασία με το Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού της Οδυσσού. Θα δούμε σήμερα ένα σύντομο φιλμ που είναι από το Μουσείο της Φιλικής Εταιρείας, όπου σήμερα στεγάζεται το Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού της Οδυσσού, και επίσης έχουμε συνεργασία με το Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού της Σόφιας. Ήδη ο σύλλογός μας εκπροσωπείται με μέλη του συλλόγου μας που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στη Γερμανία, στη Γαλλία, στην Κίνα, στη Ρωσία, στην Ουκρανία, στην Εστονία, στη Λετονία και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι εδώ η κυρία Βάνα, είναι ο κύριος Μιχάλης Τοχαρτίδης, ο γιος της κυρίας Βάνας μας εκπροσωπεί στις Ηνωμένες Πολιτείες.
Η απόψινή μας εκδήλωση περιλαμβάνει μία εισήγηση του φίλου εκπαιδευτικού του Κώστα του Σταυρόπουλου που σε σχέση με τη φιλική εταιρεία. Στη συνέχεια θα δούμε δύο μικρά φιλμ, τα οποία ερασιτεχνικά βέβαια, τα οποία έχω πάρει εγώ πέρυσι σε μια επίσκεψη που έκανα στην Οδυσσό. Το ένα είναι από το Μουσείο της Φιλικής Εταιρείας και το άλλο από το Αρχαιολογικό Μουσείο της Οδυσσού, όπου θα δούμε ότι πράγματι η Ελλάδα ήταν παρούσα από το 700-800 π.Χ. στην περιοχή και το Αρχαιολογικό Μουσείο της Οδυσσού είναι ουσιαστικά γεμάτο με ελληνικά ευρήματα από την περιοχή, από τις ελληνικές πόλεις της Μαύρης Θάλασσας, και μάλιστα χαρακτηριστικά λέω ότι είναι ένα από τα λίγα μουσεία του εξωτερικού όπου τα εκτέματα τα ελληνικά δεν έχουν κλαπεί και δεν έχουν μεταφερθεί όπως της Αφέας για παράδειγμα σε άλλες χώρες, προέρχονται ακριβώς από τις πόλεις που ήταν εκεί, τις ελληνικές πόλεις που ήταν εκεί στη Μαύρη Θάλασσα. Τελειώνοντας, θέλω να ευχαριστήσω το Δήμο της Αίγινας, τον δήμαρχό μας, τον κύριο Σάκη Σακιώτη, για την βοήθεια που μας έχει δώσει για την οργάνωση της εκδήλωσης, η οποία τελεί υπό την αιγίδα του Δήμου. Να ευχαριστήσω τους φίλους του Λαογραφικού Μουσείου, τον κύριο Γαλάνη, για τη διάθεση του πιάνου και το διάθεση του χώρου. Επίσης, πολλές ευχαριστίες στον Ασπέκουλο, ο οποίος μας έδωσε τα ηχητικά για να κάνουμε την προβολή. Όλους τους φίλους βέβαια του συλλόγου που συμμετέχουν, την κυρία Βάνα Χαλκή, τον Κώστα Σταυρόπουλο, όλους τους άλλους φίλους που βοήθησαν. Και ελπίζουμε να έχουμε στη συνέχεια να έχουμε και άλλες εκδηλώσεις πάνω σε αυτό το θέμα. Κύριε Δήμαρχε, η εκδήλωση είναι από την αιγίδα του Δήμου. Αν θέλετε ένα σύντομο χαιρετισμό και θα ξεκινήσουμε. Είναι σημαντικό, γιατί όλοι μας πρέπει να έχουμε μια βασική πηγή. Να δημιουργούμε εκείνες τις προϋποθέσεις και να διαμορφώνουμε ένα περιβάλλον το οποίο θα οδηγεί στην πρόοδο και την ανάπτυξη της περιοχής και την ανάπτυξη της δικές μας. Με βάση τις δικές μας αντιλήψεις και σκέψεις. Του κάθε ενός ξεχωριστά, αλλά με βάση μια συνθετική αντίληψη σε κάθε περίπτωση. Σήμερα θα έλεγα ότι έχει έρθει η ώρα για όλους τους Έλληνες, συγγνώμη που το γενικεύω έτσι, για να διαμορφωθεί μια νέα αντίληψη, ενός νέου πατριωτισμού, μια νέα εθνικής αυτοπεποίθησης. Και νομίζω ότι στο βαθμό που μπορεί η Ορδία Πόλης το προσπαθεί, το επιχειρεί και τα έχει καταφέρει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Έχουμε κάνει ταξίδια στο εξωτερικό. Επειδή έχουν κάποιοι άλλοι προηγηθεί στην υποστήριξη του τόπου τους, όπως είναι η Σαντορίνη, όπως είναι η Ρόδος κλπ., έχουν κερδίσει το τουριστικό ενδιαφέρον. Και κάτι τέτοιο για μας είχε ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, γιατί πρόκειται για ένα τουριστικό νησί με σπουδαίες φυσικές ομορφιές, με τις σπουδαιότερες στην Ευρώπη αρχαιολογικές θέσεις, με μια ιστορία σημαντική και ως πρώτη πρωτεύουσα της Ελλάδας. Έτσι λοιπόν, σε συνάντηση και σε συνεννόηση και στη συνέχεια με την επικοινωνία που είχαμε αναπτύξει με τον κύριο Ευγένιο Καλτήρη, τον Γενικό Πρόξενο της Ελλάδας στη Σαγκάη, θα έχουμε μια ευχάριστη έκπληξη τα επόμενα χρόνια. Θα έχουμε πολύ μεγάλο αριθμό Κινέζων οι οποίοι θα έρχονται εδώ να παντρευτούν στην Αίγυπτο. Και αυτό έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Αυτό δεν που ήθελα να πω τελειώνοντας είναι ότι και η Ελλάδα γενικότερα πρέπει να είναι αυτή η ατμομηχανή της ευρωπαϊκής πορείας των χωρών της Ευρώπης, ιδιαίτερα των ανατολικών χωρών της Ευρώπης. Και σε αυτό το θέμα ο Γιώργος και οι συνεργάτες του παίρνουν άριστα. Βλέπουμε δηλαδή σε πολλά πανεπιστήμια και με πολλούς πρέσβεις να συντηρούμε μια επικοινωνία, να έχουμε γίνει γνωστοί σε όλη την Ευρώπη σχεδόν αυτές τις εκδηλώσεις μας, και αυτό πραγματικά πιστώνεται στον πρόεδρο και στα μέλη της διοίκησης της Ορδίας Πόλης. Θέλω να συγχαρώ προσωπικά ως εκπρόσωπος του Δήμου της Αίγινας και να ευχαριστήσω για αυτές τις συγκεκριμένες πρωτοβουλίες και εκδηλώσεις της Ορδίας Πόλης και να καλέσω τον πρόεδρο και τα μέλη να συνεχίσουν με τον ίδιο στέλνος, με την ίδια αγάπη για την υποστήριξη του πολιτισμού, για την υποστήριξη των προβλημάτων της ίδιας της κοινωνίας μας, αλλά και γιατί όχι για την υποστήριξη της αυτοδιοίκησης που σήμερα μέσα σε αυτό το ζωφερό, πολύ άσχημο περιβάλλον που βιώνουμε, έχει μεγάλη ανάγκη από την υποστήριξη εθελοντών όπως είναι οι εθελοντές της Ορδίας Πόλης. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι σημαντικό, γιατί όλοι μας πρέπει να έχουμε μια βασική πηγή. Να δημιουργούμε εκείνες τις προϋποθέσεις και να διαμορφώνουμε ένα περιβάλλον το οποίο θα οδηγεί στην πρόοδο και την ανάπτυξη της περιοχής και την ανάπτυξη της δικές μας.
με βάση τις δικές μας αντιλήψεις και σκέψεις. Του κάθε ενός ξεχωριστά, αλλά με βάση μια συνθετική αντίληψη σε κάθε περίπτωση. Σήμερα θα έλεγα ότι έχει έρθει η ώρα για όλους τους Έλληνες, συγγνώμη που το γενικεύω έτσι, για να διαμορφωθεί μια νέα αντίληψη, ενός νέου πατριωτισμού, μια νέα εθνικής αυτοπεποίθησης. Και νομίζω ότι στον βαθμό που μπορεί η Ορδία Πόλης το προσπαθεί, το επιχειρεί και τα έχει καταφέρει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Έχουμε κάνει ταξίδια στο εξωτερικό. Στην Οδυσσό της σημερινής Ουκρανίας, που μα ολέθρια πεποίθηση των Ελλήνων ότι η Ελλάς δεν θα ελευθερωθεί παρά μόνον με τη συνδρομή των ξένων. Με τη σκληρή πραγματικότητα που ισχύει ως σήμερα. Ότι δηλαδή οι Έλληνες πρέπει να βασίζονται μονάχα στις δικές τους δυνάμεις, αποφάσισαν να προβούν στη σύσταση μιας μυστικής εταιρείας με σκοπό την απελευθέρωση του ελληνικού έθνους από τη μακραίωνη δουλεία και καταπίεση που του επέβαλαν οι Οθωμανοί. Ο Νικόλαος Κουφάς, έμπορος σκούφων, εργασία η οποία του έδωσε το επίθετό του από το κομπότι της Άρτας, νους και ψυχή του εγχειρήματος, που είχε την ατυχία να πεθάνει από καρδιακή προσβολή στις 31 Ιουλίου του 1818, πριν δει το έργο της ζωής του να παίρνει σάρκα και οστά, ο Πάτμιος Εμμανουήλ Ξάνθος, άνθρωπος μέσης μόρφωσης που είχε ήδη από το 1813 μοιηθεί στον μασονισμό, και ο Αθανάσιος Τσακάλοφ από τα Ιωάννινα, που όντας στο Παρίσι είχε γίνει μέλος παρόμοιας εταιρείας του ελληνόγλωσσου ξενοδοχείου, αποτέλεσαν τον πυρήνα της οργάνωσης που απλώθηκε ανάμεσα στους διψασμένους για ελευθερία Έλληνες σαν ιστός αράχνης. Φυσικά, η Φιλική δημιουργήθηκε στα πρότυπα άλλων μυστικών εταιριών που είχαν προϋπάρξει αυτής, όπως για παράδειγμα εκείνη στο Ρίγα Φεραίου. Είχε χρησιμοποιήσει στοιχεία από το κίνημα των Ιταλών Καρμπονάρων, των ελευθεροτεκτώνων και άλλων παρομοίων κινήσεων που ήταν στην κορύφωσή τους στην εποχή της δημιουργίας της, προσαρμόζοντας τα πάντοτε στις δικές της ανάγκες. Από ανθρώπους των Τούρκων. Επίσης, για να γινόταν από τα μεσαία στρώματα του ελληνικού πληθυσμού. Στους δύο επόμενους βαθμούς ανήκαν οι μορφωμένοι Έλληνες. Όλα τα μέλη ήταν υποχρεωμένα να εκπληρώσουν τις οδηγίες της Ανώτατης Αρχής. Όταν η εταιρεία μετέφερε την έδρα της στην Κωνσταντινούπολη, δημιουργήθηκαν δύο ακόμα βαθμοί για τους στρατολογημένους στρατιωτικούς. Οι αφιερωμένοι και οι διοικητές των αφιερωμένων. Μετά την εκλογή του στην Ανώτατη Αρχή, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης έλαβε ορισμένα μέτρα για την οργανωτική δομή της Φιλικής, όπως ο διορισμός νέων εφόρων, η αναδιοργάνωση των υφισταμένων εφοριών και η κατάργηση των δύο πρώτων βαθμών. Πρόκειται να αγωνιστούν για τη ελευθεριά τους, χωρίς να προσμένουν άλλη βοήθεια παρά από τις δυνάμεις τους και το Θεό. Η συνειδητοποίηση από όλο το έθνος πως μόνοι οι Έλληνες θα έπρεπε να αγωνιστούν για να αποτινάξουν το ζυγό της δουλείας χωρίς να προσμένουν βοήθεια από ξένη δύναμη, ήταν το πιο σημαντικό βήμα για την επιτυχία του παράτολμου αυτού εγχειρήματος. Ευχαριστώ.
σας.